Με τα ένα από αυτά σας παρακαλώ, είναι... δώστε τα πίσω. Ένα από αυτά είναι ο εναέριος χώρος. Ο εναέριος χώρος και αεροπορία συνολικά. Οι τράπεζες και η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας. Συνολικά, ναι, όλο το νομοσχέδιο. Πάμε λοιπόν στον πρόεδρο της ΟΣΥΠΑ, τον Βασίλη τον Αλεβιζόπουλο. Κύριε Αλεβιζόπουλο, κύριε πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Μελονάκη, τι κάνουμε. Καλά είμαστε εμείς. Εσείς δεν ξέρω αν είστε καλά μετά από αυτά τα οποία έχουν συμβεί. Αλλά θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Κατατέθηκε το νομοσχέδιο αυτό με τα τρία προαπαιτούμενα? Όχι, γιατί ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί ο ουσιαστικός διάλογος μεταξύ των εργαζομένων και του Υπουργείου Μεταφορών που αφορά την υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας. Το μόνο που μπορώ να πω αυτό είναι ότι έχει ξεκαθαρίσει πλέον και θα ήθελα να συγχαρώ τον Υπουργό Μεταφορών, τον κύριο Σπρίτζη, που έδωσε πράγματι τον πρώτο αγώνα, πιστεύω, ως κυβέρνηση και κρατάει τον εναέριο χώρο της πατρίδας μας στο ελληνικό δημόσιο. Από εκεί και πέρα όμως λυπάμαι για τον κύριο Σπρίτζη, ο οποίος δεν έχει την τόλμη να διώξει τον διοικητή της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, τον κύριο Λιτζεράκο, έναν ιδρυστή, έναν άνθρωπο που δεν τιμά την θέση του διοικητή της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, έναν ιδρυολόγο που δεν, πέρα την ανάρμοστη συμπεριφορά του στο πρόσωπό μου, συμπεριφέρεται, από ό,τι έμαθα, στο σύνολο του προσωπικού, με ευρυχές και με απαξιωτικούς τρόπους τους υφιστάμενους του. Παρόλα αυτά ο κ. Σπίτης δεν έχει την τόλμη να τον διώξει. Έτσι λοιπόν κατέθεσα και καλώ το έκτακτο συμβούλιο της Ομοσπονδίας την Τετάρτη, την παρέτησή μου, σε ένδειξη διαμαρτυρίας, διότι η αγωγή μου και ο πολιτισμός μου δεν μου δίνει καμία, αν θέλετε, ανθρώπινη συμπεριφορά πλέον να παραμείνω ως πρόεδρος και να συναλλάσσομαι με σκουπίδια. Κύριε Αλεβιζόπουλε, μας ακούτε? Ναι, κύριε Αλεβιζόπουλε, να σας ρωτήσω. Για το προσωπικό σας θέμα θα δηλώσετε παρέτηση? Για τη συμπεριφορά του Προέδρου? Για τη συμπεριφορά του διοικητή της υπηρεσίας, διότι παρόλο που έπαιξε ένα βρώμικο ρόλο στην παράδοση του εναέριου χώρου, παρόλο τις αντιδράσεις του, οδήγησε το Υπουργείο Μεταφορών στην Εσείς παράδοση... δηλαδή είναι συμπέρασμα ορών, δηλαδή τώρα διαπιστώσατε το βρώμικο ρόλο του διοικητή? Όχι βέβαια, εδώ και τέσσερις. Για ποιο λόγο τότε, για ποιο λόγο λοιπόν πήρε παράταση η απόφασή σας να παραιτηθείτε? Γιατί δεν παραιτηθήκατε πριν από τέσσερις μήνες και γίνεται τώρα? Γιατί απλούστατα σήμερα έσκασε το θέμα και ξέρει πολύ καλά και το ξέρετε κι εσείς την αντίδρασή μου μόλις πληροφορήθηκα από τον ίδιο τον Υπουργό την πρόθεσή τους και το βρώμικο παιχνίδι που παίξαν στην πατρίδα μου. Δεν μας εξηγείτε όμως. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Αλεβιζόπουλε, θέλω να ρωτήσω κάτι. Οι συνάδελφοί σας. Είσαστε αναφορά δηλαδή, πρόεδρος, δεν έχουν κάνει. Πρόεδρος του προσωπικού, είσαστε πρόεδρος των εργαζομένων, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Ναι, οι συνάδελφοί σας στο ΔΣ της ΟΣΥΠΑ. Σας στηρίζουν, δεν σας στηρίζουν? Τι γίνεται εκεί πέρα? Ακούστε να γιατί δείτε. Σας βλέπω πολύ αγανακτισμένο. Πρώτη φορά σας βλέπω έτσι αγανακτισμένο και στεναχωρεμένο. Εσείς δεν είσαστε άνθρωπος που τα παρατάτε εύκολα. Ακούστε, το τι θα κάνω και το τι θα κάνω από εδώ και πέρα είναι ένα θέμα το οποίο σας λέω δεν είμαι δηλός. Όμως έχω μια αξιοπρέπεια ως άνθρωπος. Νιώθω πολύ μόνος από διάφορα παιχνίδια τα οποία παίχτηκαν από συνδικαλιστές με τον διοικητή της ΣΥΠΑ. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Ποια παιχνίδια, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Κύριε Πρόεδρε, μισό λεπτό. Παιχνίδια εργαζόμενων συνδικαλιστών με τον πρόεδρο της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Για ποιο λόγο? Και για ποια θέματα, παρακαλώ. Ακριβώς την ανατροπή. Ο κύριος διοικητής έπαιξε το ρόλο και εισηγήθηκε την ανατροπή του Προέδρου της Ομοσπονδίας, βάζοντας χαφιέδες συνδικαλιστές εις βάρος μου. Αυτό εγώ δεν το ανέχομαι. Δικού σας δηλαδή, δικού σας, εκ των έσω ακριβώς, ήταν τα βέλη. Ακριβώς, και θα πρέπει να σας πω ότι έχω το 82% των εργαζομένων στην υπηρεσία πολιτικής σε όλη την Ελλάδα, έχω κοινή αποδοχή και αυτό δεν θα περάσει. Ή θα προχωρήσω ενισχυμένος μέσα από τη στήριξη και την απομάκρυση αυτών των ανθρώπων, και βέβαια το διοικητή ανεξάρτητα θα κάθω τον οδηγήσω στην εισαγγελία. Πρόκειται για ένα βρωμερό υποκείμενο που δεν μπορεί να μείνει στη θέση του. Άνοιξε πόλεμος. Άνοιξε πόλεμος χοντρός εκεί πέρα, κύριε Πρόεδρε. Πόλεμος χοντρός. Λοιπόν. Ο πόλεμος έχει ανοίξει τη στιγμή που δηλιάζουν αυτοί που έπρεπε να απομακρύνουν ένα κρατικό λειτουργό. Ένας κρατικός λειτουργός μένει στο ύψος του ακόμα και να τον βρίσουν.
Κάτι που στη δική μου παιδεία δεν αρμόζει. Είμαι σκληρός, αλλά δεν είμαι υβριστής. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Τετάρτη είπατε να συγκαλέσετε το ΔΣ. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Τετάρτη. Να είστε καλά, θα το παρακολουθούμε το θέμα. Λοιπόν.